Ο παππούς μοιήθηκε στις Ιαπωνικές τέχνες και επιστήμες. Πόρτα 2 ανοιγμάτων. Για όταν φτάσει στα σύνορα Ουγγαρίας-Σερβίας, να μην χρειάζεται στον τελώνι να ανοίξει όλη την πόρτα. Γιατί θα είσαι χτισμένος. Ο παππούς ξέρει. Κάθισμα με ανάκληση στην πλάτη. Γιατί όταν μείνει γυρά έγκυος, να είναι άνετη, να την πηγαίνει στα νοσοκομεία εύκολα. Το πρωί, τα καθίσματα από δέρμα φάλαινας δολοφόνου της Ιαπωνίας είναι πιο κρύα και από την Παταγωνία. Στην κρύα εκκίνηση το πρωί μας ζηλεύει και το Blue Star Ferries. Φώτα σαν κεριά στη μονή εσφιγμένου δικαί μου στο βατοπέδι. Ο παππούς μοιήθηκε. Το δυνατό και τίμιο CRV έχει εξωγήινη τεχνολογία δικαί μου. Η ιαπωνική τεχνολογία δικαί μου. Ποτηροθήκη στη μέση, τη σώμενη. Άνευ λόγου και αιτίας. Δικαί μου, ούτε ο Σφαγελάκης όταν έβγαινε στο Ρεξ δεν έβγαζε τόσο ντουμάνι να πούμε. CRV δικαί μου. Τότε που οι μηχανικοί είχαν οικογένειες, όχι Instagram.